Βρισκόμαστε στην αναράχη του Δήμου Εορδαίας, στο χώρο στον οποίο στεγάζεται η ιδιωτική συλλογή μηχανών εσωτερικής καύσης του Μιλωνά Βελισσάριου. Η συλλογή αυτή είναι η δεύτερη μεγαλύτερη στον κόσμο μετά το Μουσείο Άνσον του Λονδίνου. Είμαι ο Νίκος Μιλωνάς, είμαι ο γιος του Βελισσάριου και θα σε ξεναγήσω στο μαγικό κόσμο των μηχανών εσωτερικής καύσης. Είναι οι πρώτες μηχανές οι οποίες δώσανε κίνηση στην βιομηχανική επανάσταση. Είναι μηχανές οι οποίες αντικατέστησαν τις ατμομηχανές. Αυτοί οι κινητήρες μπορούν να λειτουργήσουν με οποιοδήποτε υγρό καύσιμο υπάρχει. Οι κινητήρες ήταν σχεδόν κατεστραμμένοι και σε μη λειτουργική κατάσταση. Μετά την απόκτησή τους αφιερώθηκαν πάρα πολλές ώρες για την επισκευή τους και είναι πλέον σε 100% λειτουργική κατάσταση. Ο χώρος είναι πλήρως επισκέψιμος, μας επισκέπτονται τακτικά σχολεία, σύλλογοι αυτοκινητιστικών λεσχών, ΤΕΗ, ιδιώτες, μηχανολόγοι και φυσικά πολλοί ιδιώτες με το ίδιο πάθος με εμάς. Εδώ βλέπουμε μία Blackstone δικύλινδρη η οποία αποτελεί τη μεγαλύτερη μηχανή της συλλογής μας. Είναι μια εξαιρετικά σπάνια μηχανή. Υπάρχουν 3 στον κόσμο και ενδεχομένως είναι η μόνη που λειτουργεί. Είναι μια μηχανή η οποία ζυγίζει κοντά στους 6,5 με 7 τόνους. Ο συγκεκριμένος κινητήρας ήταν στην Αγγλία και δούλευε σε αντιλιοστάσιο. Βλέπουμε σε τι κατάσταση ήταν πλήρως κατεστραμμένος, έλειπαν πολλά ανταλλακτικά, τα οποία υποχρεωθήκαμε να τα ανακατασκευάσουμε μόνοι μας και έτσι μπορέσαμε να τον ξαναλειτουργήσουμε. Εδώ βλέπουμε έναν κινητήρα Ruston του 1920 και όλος τυχαίως ένας ίδιος κινητήρας δούλευε εδώ στην Πτολεμαΐδα στο ομίλο του Παπακοσταντίνου εκείνη την εποχή. Είναι ένας κινητήρας ο οποίος γυρίζει γύρω στους 6,5 τόνους και αυτός ήταν σε μη λειτουργική κατάσταση. Τελικά του δώσαμε ζωή και λειτουργεί απόλυτα. Τώρα θα σας δείξω πώς ακριβώς παίρνει μπροστά ένας τέτοιος κινητήρας. Αυτοί οι κινητήρες παίρνουν μπροστά με αέρα ή με προκινητήρες. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα βάλουμε μπροστά με αέρα. Αυτή λοιπόν είναι η ιδιωτική συλλογή του Βελισσάριου Μιλωνά. Όπως σας είπα, είναι πλήρως επισκέψιμη, δωρεάν φυσικά, είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο και θα χαιρόμαστε πολύ να μας επισκέπτεστε και να σας ξαναβούμε στη συλλογή μας.